Minecraft Capture the Flag solo. Πάμε να παίξουμε. Έχω κάνει πρώτο μου βίντεο με Minecraft και από εδώ και πέρα θα κάνω Minecraft. Πάνε με τα όπλα. Πάμε να παίξουμε. Μπαίνουμε εδώ. Και κάτι θέλω να κάνω στις ρυθμίσεις. Να πάμε εδώ. Εντάξει. Δεν θα παίζουμε και στο βίντεο. Τελείωσε και όλα με βίντεο. Αν δεν πιάτσι παίζουμε μάλλον. Και πάμε να παίξουμε. Βασικά να μικρύνω λίγο την κάμερα. Και θα σας βάλω κάπου εδώ πάνω. Πάμε. Θέλω να βάλω αυτό. Να πάρω και το σπαθί μου. Και πάμε να παλέψουμε. Δεν χρειαζόμαστε. Αν χρειαστούμε άρμα που μπορούμε, να δούμε. Τώρα είμαστε με την μπλε ομάδα. Να φαίνεται. Κάνω το τείχος. Βρήκα iron. Ευχαριστώ πολύ για το iron. Έχει εδώ. Θέλω ένα crafting table. Το Viber μου στέλνει ένας φίλος μου. Ναι. Δεν έχει τίποτα άλλο. Πάμε να φτιάξουμε εμείς άρμα. Που δεν έχουμε crafting table. Αν το crafting table. Να φτιάξουμε 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Είμαστε γεμάτος armor. Θα σας βάλω εδώ. Εδώ βασικά. Ή βασικά εδώ. Ναι, εδώ. Και έλεγα μισό να στείλω κάτι στο Γιώργο. Μισό λεπτό. Να το στείλω, κάνω βίντεο. Stay the map. Μου πρίξετε. Τα πρίξε, πάμε Minecraft ξανά. Σταμάτα, πήγαινε κάτω. Ο αδερφός μου. Πάμε Minecraft. Μπορεί να παίξω με τον Κώστας Gamer. Άμα δεν το έχετε δει, να πάτε να το δείτε στο YouTube. Το έχω ανεβάσει, έκανα ένα τραγούδι και τον έβαλα. Παραλίγο να πούμε Skywars. Πάμε Minecraft. Μπορεί να παίξουμε σε Word όμως. Σε Word. Δεν ξέρω, να κάνετε ένα like και ένα subscribe όπως σας είπα. Πάμε. Μπήκαμε. Πήγαμε εδώ. Νομίζω ότι τώρα με έχει. Το πήρα. Αλλά δεν μου αρέσει αυτό. Πάμε ξανά να το κάνουμε σε τέτοιο. Στο στρογγυλό. Παίζουμε το τελευταίο μάτς.
Αν σας αρέσει το Minecraft να μου πείτε στα comment. Γιατί δεν μπορώ να ανέβω. Ανέβα Alex. Τι γίνεται. Γιατί δεν μπορώ να ανέβω. Δεν μπορώ να ανέβω. Δεν μπορώ να ανέβω. Δεν ξέρω τι έπαθε, αλλά δεν γίνεται. Να ανέβω. Βγαίνω και ξαναμπαίνω. Βασικά δεν βγαίνουμε. Μισό. Να μου κάνετε ένα like, ένα subscribe. Κάντε και subscribe στο Manga Gamer 1, 2, 3 όπως σας είπα. Με αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.